Δημόπουλο. Και την επόμενη εβδομάδα πιθανότητα θα σας έχουμε και τις εργασίες. Ήδη έχουμε καταλήξει σε κάτι, απλά θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο, για να έχετε και την ευκαιρία τώρα μέσα στις γιορτές να ασχοληθείτε λίγο με τις εργασίες. Προσπαθούμε να συνδυάσουμε οτιδήποτε έχετε μάθει, για να έχει έτσι ενδιαφέρον. Μπορείτε να μας πείτε σε ποια πλατφόρμα θα αναπτύξουμε την εργασία? Κυρίως θα ασχοληθείτε με το να φτιάξετε VMs, να φτιάξετε και δίσκους από κάτω με RAID που είχατε δει στα μαθήματα με τον κύριο Δημόπουλο. Ίσως να χρειάζεται να φτιάξετε και κανένα shell script και να τρέξετε και Docker processes. Γενικότερα θα προσπαθήσουμε να τα συνδυάσουμε όλα αυτά μαζί. Με κάποιο Πού θα τα τρέξουμε αυτά? Είτε τοπικά στο μηχάνημά σας φτιάχνοντας κάποια VMs, είτε στο το VM που έχετε φτιάξει στο G-Cloud. Και πώς θα θα τα παρουσιάσετε τη μέρα που οι εργασίες θα τα παρουσιάσουν από κάθε ομάδα. Σκεφτόμαστε να είναι εργασίες του ενός ή των δύο ατόμων. Και τη μέρα που θα είναι η εξέταση, στην ουσία, θα παρουσιάσει κάθε ομάδα αυτό που έχει κάνει. Οπότε θα κάνετε μια επίδειξη αυτών που θα έχετε κάνει ούτως ή άλλως. Μην ανησυχείτε γι' αυτό. Εκτός την αναφορά που θα δώσετε όπως και να έχει, θα κάνετε και επίδειξη. Συγγνώμη, για καταγραφή λέμε... Ναι, έχω ξεκινήσει την καταγραφή. Ναι. Έχει ξεκινήσει, νομίζω το βλέπετε, έτσι. Φαίνεται πάνω ένα ρεκ. Έτσι δεν είναι? Ναι, απλά το έγραψε και δεν το είχα... Το έγραψε κάτι στο chat και δεν το είδαμε. Ναι. Μην ανησυχείτε. Θα σας πούμε όμως αναλυτικά πληροφορίες την επόμενη εβδομάδα για το πώς θα είναι κτλ. Μην πω τώρα πράγματα τα οποία τα αλλάξουμε στην πορεία. Γι' αυτό είμαι επιφυλακτικός μέχρι να καταλήξουμε σε ένα τελικό σχέδιο. Ο σκοπός είναι της εργασίας κυρίως να ασχοληθείτε με όλα όσα έχουμε μάθει. Όχι το ποιος θα κάνει, ας πούμε, την καλύτερη εργασία. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα ούτως ή άλλως, δεν έχει νόημα. Πιο πολύ είναι η εμπλοκή σας και ο συνδυασμός όλων των πραγμάτων πρακτικά που έχουμε κάνει στο μάθημα, που αφορά γενικότερα την διαχείριση συστημάτων, το πώς τρέχουν οι διεργασίες, πώς διαχειριζόμαστε, πώς αυτοματοποιούμε και ούτω καθεξής. Στο επόμενο εξάμηνο, από ό,τι θυμάμαι, έχουμε και ένα μάθημα επιλογής, το οποίο είναι κάτι σαν συνέχεια αυτού του μαθήματος, το οποίο λογικά θα το κάνουμε ξανά μαζί με τον κύριο Δημόπουλο, αλλά είναι επιλογής, από ό,τι θυμάμαι. Αυτά έτσι για promotion, ξέρετε. Τι θα είναι στο επόμενο το μάθημα? Θα είναι στην ουσία αυτοματοποίηση με την Ansible και deployment με το Kubernetes. Κυρίως αυτά θα είναι τα βασικά. Και κάποια άλλα Docker και Kubernetes. Ναι, θα το ολοκληρώσουμε. Αυτό θα γίνει στο άλλο μάθημα, όπως και να έχει. Σε αυτό το μάθημα που έχουμε τώρα θα δούμε μόνο το Docker. Δεν θα μας βάλει ο χρόνος να τα δούμε όλα αυτά μαζί, όπως καταλαβαίνετε. Αλλά από εκεί και πέρα, όποιος επιθυμεί, στο επιλογής μπορεί μετά θα συνεχίσουμε και πιο advanced πράγματα. Ούτως ή άλλως είναι πράγματα που είναι σε εξέλιξη και γίνονται διάφορες αλλαγές. Όσοι έχετε εμπειρία από αυτά, ίσως να παρακολουθείτε ότι είναι σε εξέλιξη διάφορες αλλαγές και χρειάζεται και από εμάς μια επικαιροποίηση διάφορων πραγμάτων. Καταρχάς, τώρα ξεκινώντας σιγά σιγά και το μάθημα, έχουν από εσάς κάποια εμπειρία με Docker, να μας πούνε λίγο την άποψή τους? Όποιος θέλει μπορεί να μας πει ελεύθερα την άποψή του. Το έχετε τρέξει ποτέ, έχετε δει, έχετε φτιάξει ποτέ κάποιο Docker image, έχετε κάνει run απλά κάποιο Docker image από κάπου? Πρώτη φορά το ακούτε? Πριν μια εβδομάδα το έβαλα στο Fedora εγώ. Και έβαλα το hello, έχει ένα hello world εκεί. Ναι. Έχει μετά και ένα 101 εκεί που ανοίγει web server, ξέρω εγώ, στο localhost. Ωραία. Μέχρι εκεί. Σκοπός είναι να δούμε, να καταλάβουμε το πώς δουλεύουν αυτά, πώς σχετίζονται με τα virtual machines που είχατε δει μέχρι τώρα. Ήδη σας είχε κάνει μια εισαγωγή ο κ. Δημόπουλος, από ό,τι θυμάμαι. Σας είπε ότι στην ουσία το Docker είναι process VM, εν αντιθέσει με τα VMs τα οποία είναι, που ξέρουμε που είναι system VM, δηλαδή μπορούν να τρέχουν λειτουργικό και να τρέχουν τις διεργασίες. Όλα αυτά θα τα δούμε αναλυτικά, όσο πιο αναλυτικά γίνεται, γιατί είναι βασικό το να καταλάβουμε ακριβώς πώς δουλεύει αυτό, να δούμε τι άλλα ανταγωνιστικά εργαλεία υπάρχουν μέχρι ενός βαθμού
Εντάξει, το Docker είναι αυτό που έχει επικρατήσει, αλλά δεν είναι το μοναδικό. Και να καταλάβουμε λίγο πώς δουλεύουν για να δούμε σιγά-σιγά πώς εμείς μπορούμε να φτιάχνουμε αποδοτικά εφαρμογές που θα τρέχουν μέσω του Docker. Οπότε, κάποιος άλλος ο οποίος έχει ασχοληθεί επαγγελματικά με αυτό, το έχει δει, ας πούμε, έστω και λίγο, είναι κάποιος ή πρώτη φορά το συζητάμε εδώ? Εγώ μόνο σαν όνομα δεν το έχω δουλέψει. Σαν όνομα. Ωραία, ωραία. Νομίζω ότι θα έχει ενδιαφέρον, γιατί φαντάζομαι το έχετε καταλάβει ότι αρκετός κόσμος πλέον δίνει τις εφαρμογές του σε αυτή τη μορφή. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε λίγο τι ακριβώς είναι, τι πλεονεκτήματα έχει. Φαίνεται η οθόνη μου, τη βλέπετε? Ναι, Μια παρουσίαση πρέπει να φαίνεται λογικά. Ωραία. Να ξεκινήσουμε με τα βασικά και μετά θα ανοίξουμε όλη τέρμινα και θα γράφουμε εντολές. Οπότε, αν κάποιοι από εσάς δεν έχετε εγκαταστήσει το Docker τοπικά, θα σας παρακαλούσα να το κάνετε τώρα καθώς θα προχωρούμε. Ελπίζω οι περισσότεροι να το έχετε κάνει. Αν κάποιος αντιμετώπισε πρόβλημα, μπορεί να μας πει τι θέμα έχει. Και θα διαπιστώσετε για ποιο λόγο επιμένω να χρησιμοποιείτε Linux. Αν δεν το έχετε διαπιστώσει ήδη. Ωραία. Ναι, βεβαίως. Εγώ έκανα την εγκατάσταση κανονικά και στο G-Cloud και στο VirtualBox. Ωραία. Αλλά πήγα να την κάνω ταυτόχρονα και μου έλεγε ότι και στα δύο μηχανήματα ότι δεν γίνεται αυτό, διότι χρησιμοποιείται η διεργασία. Αυτό γιατί συμβαίνει? Ταυτόχρονα πώς θα γινότανε? Είχα ανοιχτό το VirtualBox και πήγα να το εγκαταστήσω και στο G-Cloud. Και όταν το έκανα στο G-Cloud μου έλεγε ότι δεν γίνεται γιατί χρησιμοποιείται από κάπου αλλού μια διεργασία. Μου φαίνεται λίγο περίεργο αυτό. Γιατί το λέω? Γιατί με το G-Cloud είχατε πάρει ένα terminal access, ένα SSH access εκεί πέρα και τρέχατε κάποιες εντολές για να κάνετε install το Docker. Τοπικά στο VirtualBox είχατε ανοίξει ένα Linux και είχατε ανοίξει ένα terminal και προσπαθούσατε και να κάνετε install το Docker. Τα δύο πράγματα φαίνονται ασύνδετα μεταξύ τους. Κάτι άλλο πρέπει να ήταν. Ναι, γι' αυτό, επειδή είναι ασύνδετο. Αν έχετε κάτι συγκεκριμένο να μας το δείξετε, πολύ ευχαριστώ. Θα το δείξω, θα σας Ή έστω στο διάλειμμα μετά, άμα θέλετε να μην χάνετε. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Ωραία, μια χαρά. Γιατί μου κάνει και μια εντύπωση. Είναι εντελώς ασύνδετα πράγματα. Ωραία. Να ξεκινήσω τότε. Είμαστε εντάξει? Να υποθέσω ότι όλοι έχουμε εγκατεστημένο Docker. Πιο πολύ για να κάνουμε λίγο πρακτική εξάσκηση τώρα και κυρίως και στο επόμενο εργαστήριο. Μάθημα, τέλος πάντων. Μάθημα / εργαστήριο είναι συνδυαστικά. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τι κάνουμε όταν θέλουμε να εγκαταστήσουμε ένα λογισμικό. Ξεκινάμε λίγο την ιστορία από την αρχή. Ας πούμε ότι θέλουμε να τρέξουμε ένα πρόγραμμα το οποίο απαιτεί, ας πούμε, κάτι. Πάμε να το τρέξουμε, έχει ένα installer, κατεβάζουμε ένα installer, ας πούμε, πάμε να τρέξουμε ένα shell script, ένα exe, εξαρτάται τι είναι αυτό, και σε κάποια φάση με το που ξεκινάει η εγκατάσταση μου λέει δεν έχει Java, ξέρω εγώ, δεν μπορώ να συνεχίσω. Ή ξέρω εγώ, θέλω, πώς το λένε ένα που στα Windows συνέχεια το ζητάνε. Το .NET έχει κάτι προγραμματάκια που είναι προαπαιτούμενα. Δεν είμαι σχετικός με αυτά, γι' αυτό δεν τα ξέρω τόσο καλά. Αλλά τέλος πάντων, φαντάζομαι έχετε διαπιστώσει όλοι ότι ξεκινάτε να τρέχετε ένα πρόγραμμα, εγκατάσταση, και να πει ξέρετε κάτι, θέλω και αυτό. Δεν μπορώ να ξεκινήσω. Πήγαινε, κάνε εγκατάσταση στο άλλο και τα ξαναλέμε μετά. Είναι ένα κλασικό θεματάκι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα λογισμικά μεταξύ τους έχουν εξαρτήσεις και για να τρέξεις κάτι πρέπει να έχεις όλα τα dependencies που έχεις. Έτσι. Είναι αρκετά βασικό. Οπότε πας, κατεβάζεις αυτό που χρειάζεται να κατεβάσεις, το εγκαθιστάς, προσπαθείς να το ξανατρέξεις, βλέπεις να σου βγάλει κάποιο error και ούτω καθεξής, μέχρι τελικά να έχεις όλα τα dependencies για να μπορέσεις να τρέξεις, ας πούμε, την εφαρμογή στον υπολογιστή σου. Έτσι. Είναι το κλασικό σενάριο. Φαντάζομαι όλοι το έχετε αντιμετωπίσει. Τώρα, το Docker σαν έννοια, σαν τεχνολογία, δεν είναι κάτι απλό. Έχει αρκετά πράγματα μέσα. Είναι ένα οικοσύστημα, όπως το λένε. Έχει μέσα έννοιες όπως είναι το Docker Client. Στην ουσία, το Docker Client είναι ένα command line utility το οποίο δίνουμε εντολές για να εκτελεστούν από τον Docker server. Άρα, στην ουσία, τρέχει ένας daemon στον υπολογιστή μας, ο οποίος είναι ο Docker server, λαμβάνει εντολές από κάποιο command line utility που του δίνουμε και φροντίζει να τρέχει αυτές τις εντολές. Από εκεί και πέρα, υπάρχει ένα engine στο οποίο τρέχει ο server και κάνει αυτές τις δουλειές που πρέπει να κάνει. Υπάρχουν τα λεγόμενα images, τα οποία στην ουσία τι είναι? Είναι, ας το πούμε, κάτι σαν αποθετήριο από λογισμικά τα οποία έχουν ανέβει κάπου. Όπως το GitHub, ας πούμε, είναι ένα αποθετήριο κώδικα
που ανεβάζουμε το κώδικά μας, έχουμε version και ούτω καθεξής. Κάτι αντίστοιχο υπάρχει και για τα Docker images, θα δούμε τι είναι όλα αυτά. Το πιο δημοφιλές από αυτά είναι το Docker Hub, αλλά από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να στήσει ένα δικό του αποθετήριο και να το κάνει private με τη λογική ότι χρειάζεται να είναι προστατευμένο με κωδικούς κτλ. Οπότε τα Docker images αποθηκεύονται είτε τοπικά στον υπολογιστή μας, είτε σε κάποιο public ή private repository, όπως αντίστοιχα ο κώδικας μας μπορεί να είναι και τοπικά και σε κάποιο αποθετήριο, με την ίδια ακριβώς λογική. Και από εκεί και πέρα υπάρχει και κάτι που λέγεται Docker Compose, το οποίο είναι για να μας διευκολύνει να μπορέσουμε να τρέξουμε πολλές εφαρμογές μεταξύ τους και να επικοινωνούν αυτές, να βλέπει η μία την άλλη. Γιατί θα δούμε λίγο πώς χειρίζεται το δικτυακό κομμάτι του Docker και πώς λύνουμε αυτού τα προβλήματα. Αν θέλουμε να το δούμε σαν μια εικόνα, πρέπει να το κάνω αυτό λίγο έτσι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλύτερα. Ωραία. Τι έχουμε εδώ πέρα, έχουμε τον client. Στην ουσία, τι είναι ο client? Ένα terminal είναι στο οποίο θα πάμε να τρέξουμε κάποιες εντολές. Έχουμε τον host, τον υπολογιστή πάνω στον οποίο έχουμε εγκαταστήσει το Docker. Το Docker έχει ένα Docker daemon το οποίο τρέχει και από εκεί και πέρα, αν δώσουμε εμείς μια εντολή για να τρέξει μια εφαρμογή, τι θα κάνει? Έχει μια τοπική cache στον υπολογιστή με κάποια images, δηλαδή αν την πρώτη φορά εγώ θέλω να τρέξω μια εφαρμογή και δεν υπάρχει τοπικά, τι θα γίνει? Θα πάει στο Docker Registry, το Docker Hub για παράδειγμα, θα φέρει αυτό το image τοπικά στον υπολογιστή και θα το τρέξει. Την επόμενη φορά που θα ζητήσω να τρέξω ξανά αυτό το image, θα το βρει τοπικά στην cache του και δεν θα χρειαστεί να μιλήσει με το registry για να το φέρει. Από εκεί και μετά, εγώ μπορώ να φτιάχνω τοπικά διάφορα images εδώ πέρα και αν θέλω κάποια στιγμή να τα κάνω push σε κάποιο repository, έτσι, σε κάποιο registry. Για να κάνω βέβαια push σε registry πρέπει να έχω ένα account. Δηλαδή στο Docker Hub πρέπει να δημιουργήσουμε ένα account για να βάλουμε τα δικά μας images, εκτός αν στήσω ένα δικό μου registry και το χειρίζουμε εξ ολοκλήρου. Στη δικιά μας περίπτωση, για τα πλαίσια του μαθήματος, μας αρκεί το Docker Hub. Αν θέλετε να κάνετε push δικά σας images, μπορείτε να φτιάξετε account. Θα τα δούμε σιγά σιγά όλα αυτά. Οπότε, οι βασικές έννοιες είναι τα containers και τα images. Θα δούμε τι διαφορά έχουν αυτά τα δύο σαν έννοιες. Τώρα, από εκεί και μετά, ίσως να έχετε ακούσει ότι υπάρχουν και άλλες εναλλακτικές, όπως είναι το Docker. Εδώ σας έχω ένα πινακάκι που έχει τις εναλλακτικές επιλογές. Αξίζει να σημειώσω το LXC και το Podman, αλλά δεν είναι, στην ουσία, το Docker κάνει πολλά πράγματα, δεν είναι απλά μόνο ένα container engine που βλέπετε εδώ, είναι της κατηγορίας all-in-one. Σημαίνει ότι έχει πολλά πράγματα μαζί, όλο αυτό που είδαμε στην προηγούμενη εικόνα. Οπότε εδώ βλέπετε εναλλακτικές τεχνολογίες και ποιες από αυτές τα έχουν όλα και ποιες από αυτές υποστηρίζουν κάποια συγκεκριμένα components που έχει το Docker. Πιο πολύ σαν reference για να έχουμε μια σύγκριση μεταξύ αυτών. Το Docker γενικότερα είναι το πιο δημοφιλές, δεν είναι το μόνο όπως είπαμε, και μας λύνει διάφορα προβλήματα τα οποία θα δούμε τι ακριβώς κάνει. Τώρα, αν θέλουμε λίγο να δούμε τη διαφορά που έχει ένα image και ένα container, ίσως να έχετε ακούσει τις έννοιες, πραγματικά τι σημαίνει, τι είναι το image, τι είναι το container. Αν θέλετε λίγο να το βάλουμε αυτό σε ένα πλαίσιο, μπορούμε να σκεφτούμε ένα κώδικα που έχουμε, ένα πρόγραμμα ας πούμε, και μία διεργασία. Κατά τη στοιχεία είναι αυτό το πράγμα. Το image είναι στην ουσία ένα file system που έχει μέσα όλα τα απαραίτητα αρχεία τα οποία χρειάζεται η εφαρμογή για να τρέξει. Ωραία. Όλα αυτά φαίνονται σαν να είναι ένα αρχείο. Δεν είναι στην ουσία ένα αρχείο, αλλά φαίνονται σαν να είναι ένα αρχείο. Και το container είναι όταν εγώ πάρω αυτό το image και το κάνω run. Άρα, όταν έχω ένα πρόγραμμα σε C, έχω το πρόγραμμα, τον κώδικα του προγράμματος, και όταν τρέχω τη διεργασία, έχω ένα εκτελέσιμο αρχείο που εκτελείται στην μνήμη του υπολογιστή και αποτελεί τη διεργασία. Κατά τη στοιχεία, ένα image είναι το file system που περιέχει ότι χρειάζεται η εφαρμογή για να τρέξει και ο container είναι όταν εκτελείται αυτή η διεργασία, αυτή η εφαρμογή από τον Docker daemon. Εντάξει. Είμαστε εντάξει μέχρι εδώ? Ναι. Άρα, τρέχουμε κάτι και είναι container που τρέχει. Το image είναι αυτό που το δημιουργεί για να μπορέσει να ξεκινήσει και να εκτελείται. Οπότε, αν θέλουμε λίγο να δούμε το πώς αυτό σχετίζεται με το λειτουργικό σύστημα, βλέπουμε ότι έχουμε το λειτουργικό σύστημα, τον πυρήνα του λειτουργικού συστήματος και από εκεί και πέρα έχουμε τα containers τα οποία τρέχουν τις εφαρμογές μας. Η διαφορά με τα VMs εδώ ποια είναι? Τι μας λείπει εδώ, αν θυμάστε αυτά τα προηγούμενα?
Τι είχαμε στα VMs που δεν το έχουμε εδώ? Λειτουργικό σύστημα. Το λειτουργικό σύστημα, ναι. Και τον hypervisor, ο οποίος χειριζόταν τα virtual machines. Εδώ είναι λίγο πιο απλά τα πράγματα. Οπότε, το λειτουργικό σύστημα πού στο καλό βρίσκεται εδώ πέρα? Μέσα στο container, έτσι. Και μάλιστα, έχουμε την έννοια της επαναχρησιμοποίησης των images, γιατί βασίζονται το ένα πάνω στο άλλο. Δηλαδή, μπορεί να έχω ένα base image και να φτιάχνω διάφορα layers, θα τα δούμε λίγο σιγά-σιγά αυτά, και ό,τι κοινό υπάρχει, δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει δεύτερο αντίγραφο στο δίσκο. Δηλαδή, μπορώ να έχω ένα image, να φτιάξω από αυτό το image κάποια άλλα και όλα αυτά να κάνουν share τα κατώτερα επίπεδα. Με αυτόν τον τρόπο γλιτώνω χώρο. Έτσι. Κάτι αντίστοιχο είχατε δει είχατε δει νομίζω και στο προηγούμενο εργαστήρια με το KVM και ένα ειδικό file system, πώς το λέγανε, θυμάστε? CAU2, κάπως έτσι, FS, κάπως έτσι νομίζω. Ωραία. Μπορεί να φανταστείτε ότι είναι κάτι αντίστοιχο. Με την έννοια ότι θέλουμε να γλιτώσουμε χώρο στο δίσκο. Άρα, οτιδήποτε κοινό μπορούν να έχουν δύο container, το μοιράζονται και από εκεί και πάνω χτίζουμε τα επόμενα layers, τα οποία θα δούμε και λίγο πώς διαφοροποιούνται. Λοιπόν, τώρα εδώ σας έχω και την εικόνα που έχει τη διαφορά μεταξύ των virtual machines και των containers. Βλέπετε ότι έχουμε λειτουργικό σύστημα και από πάνω έχουμε το hypervisor, ή στην άλλη κατηγορία των VMs μπορεί να έχουμε το hypervisor κατευθείαν να τρέχει πάνω στο hardware, και από εκεί και πέρα το κάθε VM έχει το δικό του λειτουργικό σύστημα και μέσα εκεί τρέχει κάθε μία εφαρμογή. Τώρα, εδώ στην περίπτωση του Docker έχουμε το host operating system που κατά κύριο λόγο είναι Linux, και πάνω από αυτό υπάρχει το container engine, όπως είναι το Docker, το οποίο αυτό αναλαμβάνει να τρέξει τους containers που κάθε ένας container τρέχει το software. Βλέπετε ότι το επίπεδο πέρα του operating system δεν υπάρχει σαν μια διακριτή έννοια μέσα στον container. Εδώ τώρα βλέπετε ένα σχηματάκι που μας το αναλύει λίγο περισσότερο αυτό. Εδώ είναι το φυσικό επίπεδο, είναι το hardware του υπολογιστή μας, εδώ είναι το λειτουργικό σύστημα. Αυτό μας το παρέχει ο πυρήνας του λειτουργικού συστήματος του Linux. Μας δίνει κάποιες δυνατότητες για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε τα containers και θα δούμε ποιες είναι αυτές οι δυνατότητες που μας παρέχει. Και εδώ υπάρχει το virtualization layer, το οποίο είναι τα διάφορα containers τα οποία τρέχουν, και εδώ βλέπουμε το application layer, που είναι οι εφαρμογές που τρέχουν σε κάθε ένα από αυτά τα containers. Ωραία. Βλέπουμε διάφορες οπτικές. Τώρα, στην περίπτωση που τρέχουμε το Docker μέσα από VMs, θα είχαμε έναν ακόμα ενδιάμεσο βήμα εδώ πέρα, γιατί και αυτό είναι αρκετά συνηθισμένο. Δηλαδή, τώρα, αν κάποιος από εμάς έχει ένα VM στο VirtualBox ή ένα VM στο G-Cloud και εκεί μέσα εγκαταστήσει το Docker, στην ουσία τι έχουμε? Έχουμε το hardware, πάνω από το hardware έχουμε κάποιο hypervisor, μετά έχουμε τα VMs, το κάθε VM έχει ένα operating system και μέσα εκεί έχουμε εγκαταστήσει το Docker και μέσα εκεί τρέχει τα containers. Άρα βλέπετε γενικότερα όλες τις δυνατές επιλογές που μπορούμε να έχουμε. Εντάξει μέχρι εδώ? Ναι. Ωραία. Ας δούμε τι γίνεται στην περίπτωση που τρέχουμε ένα απλό container. Για να τρέξουμε ένα container, τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε το image. Με βάση το image θα τρέξει το container και θα μας παράξει κάποια αποτελέσματα πιθανότητα. Ας πούμε ότι γίνεται στην περίπτωση που τρέχουμε από το terminal το docker run hello world. Ας το δούμε λίγο αυτό στην πράξη και να δούμε λίγο να εξηγήσουμε τι ακριβώς γίνεται. Έχω συνδεθεί και εγώ τώρα σε ένα VM πάνω στο G-Cloud, το οποίο είχα αρκετό καιρό να το ανοίξω. Ελπίζω να δουλεύει ακόμα. Αν πάω και κάνω, αν θέλετε μπορείτε και εσείς να ανοίξετε ένα terminal σε κάποιο μηχάνημα που έχετε εγκαταστημένο Docker, έτσι. Πώς το βλέπετε αυτό? Docker version. Βλέπετε την έκδοση. Λογικά πρέπει να έχετε μια έκδοση που να είναι 20 κάτι. Επιβεβαιώστε με αν κάνω λάθος. Νομίζω ότι το έχω εγκαταστήσει τοπικά αυτό και αν ανοίξω ένα τοπικό terminal θα δω Docker version 20. Λογικά εσείς θα πρέπει να βλέπετε αυτό. Έτσι. Ναι, σωστά. 2010. Αυτή είναι η latest έκδοση. Το έβαλα και εγώ προχθές για να έχω το τελευταίο. Ναι, κάποιος θέλει να πει κάτι? Ήθελα να παρατηρήσετε το εξής.
Είναι κάποιος από εσάς που τρέχει το Docker σε Windows? Όλοι το έχετε εγκαταστήσει σε Linux? Να δω αν έχει γράψει κάτι κάπου στο chat. Είναι κάποιος που το έχει τρέχει σε Windows. Θέλω, αν κάποιος από εσάς τρέχει το Docker σε Windows, να τρέξει το Docker version και να μας πει τι βλέπει εδώ. Αν είναι κάποιος, δεν είναι κανένας, Αν το τρέχατε σε Windows, θα βλέπετε εδώ πέρα ξανά Linux. Εντάξει. Και θα εξηγήσουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Σε όσους λέει ότι δεν μπορεί να τρέξει, σας βγάζει ένα error, δείτε λίγο το chat, ένα var run docker.sock κτλ. Σημαίνει ότι πρέπει να τρέξετε, να ξεκινήσετε το service του Docker. Άρα, αναλόγως τώρα την διανομή του Linux που έχετε, πιθανότατα θα χρειαστεί να τρέξετε κάτι τέτοιο. Μισό λεπτό να σας το δείξω. Sudo docker, όχι, sudo systemctl docker status, για να δούμε αν τρέχει. Μισό λεπτό. Μάλλον θέλει το status. Να το. Πρέπει να δώσετε αυτή την εντολή, τη βάζω στο chat, για να δείτε αν τρέχει το service. Αν δεν τρέχει, πρέπει να κάνετε sudo systemctl start docker. Εντάξει. Οπότε αν δεν τρέχει, αν εδώ δεν σας βγάζει ότι είναι active, πρέπει να το ξεκινήσετε με αυτό εδώ, με αυτή εδώ την εντολή. Είναι κάποιος άλλος που έχει κάποιο θέμα με το Docker? Ωραία. Λοιπόν, τι γίνεται όταν εμείς πάμε και τρέξουμε αυτό το Docker Run Hello World? Ας δοκιμάσουμε λίγο να το τρέξουμε, να δούμε τι γίνεται. Docker Run. Είναι το αντίστοιχο πρόγραμμα που κάνουμε σε C, που ανοίγουμε ένα πρόγραμμα με main και γράφουμε printf hello world. Έτσι, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τι μας λέει εδώ πέρα? Προσέξτε να δείτε τι λέει. Unable to find images hello world latest locally. Σημαίνει αυτό ότι δεν βρήκε το συγκεκριμένο image τοπικά στην cache του υπολογιστή μας. Πήγε και το έκανε pull. Από πού το έκανε pull άραγε? Μπορεί κάποιος να το ψηλιαστεί? Από το Docker Hub, εκεί από το κεντρικό. Ακριβώς. Το Docker Hub, με το που κάνουμε install το Docker Hub είναι το default repository από το οποίο θα πάει να ψάξει να βρει images, έτσι. Οπότε πήγε και το κατέβασε αυτό το Docker Hub, ωραία. Και μετά τι έκανε? Το έκανε pull, μας λέει pull complete, μας έβγαλε εδώ πέρα ένα αλφα αριθμητικό, κατέβασε λέει το τελευταίο image, αυτό είναι το hash του image, και μετά έτρεξε το συγκεκριμένο service και παρήγαγε κάποια δεδομένα στο standard output και τερμάτισε. Το συγκεκριμένο image απλά τυπώνει κάτι στο standard output και τερματίζει, δεν κάνει κάτι άλλο. Ωραία. Οπότε στην πραγματικότητα αυτό που έκανε είναι το εξής. Ο Docker Client είναι το CLI που δώσαμε την εντολή, επικοινώνησε με το Docker Server, δηλαδή όταν γράψαμε εμείς την εντολή εδώ πέρα, Docker Run αυτό, την πήρε ο Docker Server, έψαξε στην cache του, δεν βρήκε το Hello World, πήγε στο Docker Hub, το κατέβασε, το αποθήκευσε στην cache του και έφτιαξε ένα container με βάση το συγκεκριμένο image το Hello World. Εντάξει. Κάναμε το compose με τις ρυθμίσεις, σωστά. Με το GitHub. Αυτό γίνεται επειδή στις ρυθμίσεις... Το compose είναι άλλο πράγμα, θα το δούμε μετά. Αυτό γίνεται γιατί στις default ρυθμίσεις είναι να πάει να ψάξει στο Docker Hub αν δεν βρει τοπικά το image. Από εκεί και μετά, εμείς μπορούμε να κάνουμε login σε κάποιο άλλο repository και να μας φέρνει από κάπου αλλού τα images βάζοντας το κατάλληλο URL μπροστά. Ερώτηση. Ναι.
Είναι εύκολο να δούμε τα αρχεία αυτού του image μετά που έχει κάνει εγκατάσταση. Θα τα δούμε, εννοείται. Θα τα δούμε. Okay. Θα πάρουμε cell access μέσα σε αυτό, μπορούμε να δούμε διάφορα πράγματα. Όλα αυτά θα τα δούμε. Ωραία. Ας τα δούμε βήμα-βήμα, μην προτρέχουμε λίγο σιγά-σιγά για να τα κατανοήσουμε. Δηλαδή, να είμαστε βέβαιοι ότι καταλαβαίνουμε κάτι για να πηγαίνουμε στο επόμενο. Μέχρι στιγμής είμαστε εντάξει μέχρι εδώ. Είναι κάποιος που έχει θέμα με τον Docker, δεν του τρέχει, του βγάζει κάποιο μήνυμα να το δούμε, για να είμαστε όλοι συντονισμένοι. Ωραία. Καλό ότι δεν μιλάει κάποιος εδώ. Σημαίνει ότι δεν έχετε πρόβλημα, ελπίζω. Ωραία. Λοιπόν. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Επειδή μπήκα λίγο. Σας άκουγα λίγο στη διαδρομή μέχρι να έρθω στο σπίτι μου. Λίγο τελευταίο είπατε για να είμαστε έτοιμοι, τι χρειάζεται. Αν έχετε κατεστημένο το Docker τοπικά στον υπολογιστή σας, είτε σε κάποιο VM, είτε στο G-Cloud, κάπου, οπουδήποτε. Εμείς, σαν εργαστηριακά, τώρα θα δουλέψουμε πάνω στο G-Cloud ή... Δεν έχει σημασία. Εμείς τώρα μας ενδιαφέρει να δούμε το Docker, τις βασικές του αρχές, πώς δουλεύει και το πού θα το δουλέψουμε θα το αφήσουμε για πιο μετά. Δεν μας απασχολεί τώρα. Τέλεια. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Λοιπόν, αν δεν είχαμε τώρα το Docker και θέλαμε να τρέξουμε διάφορες διεργασίες, τι γίνεται στην πραγματικότητα? Κάθε μία διεργασία μέσω ενός system call, νομίζω ότι τα έχετε ξαναδεί αυτά, τα είχαμε δει και λίγο στην αρχή, στα πρώτα εργαστήρια, μιλάει με τον πυρήνα του λειτουργικού συστήματος και ο πυρήνας του λειτουργικού συστήματος μιλάει με το hardware. Εντάξει. Γιατί βασικά το λειτουργικό σύστημα είναι τροχονόμος ανάμεσα στο software και το hardware. Ελέγχει να δει αν έχουμε permission εκεί πέρα, αν υπάρχει ο πόρος που ζητάμε και ούτω καθεξής, και αν όλα πάνε καλά, κάνει τη δουλειά που του ζητάμε. Έτσι. Νομίζω ότι αυτά είναι γνωστές διαδικασίες. Τι θα γινόταν τώρα στην περίπτωση που εμείς θέλαμε, ας πούμε, να τρέξουμε δύο διεργασίες και η μία από αυτές ήθελε Python 2, η άλλη ήθελε Python 3. Το παράδειγμα είναι εντελώς ενδεικτικό. Έτσι. Πιθανώς το Chrome και το Node δεν χρειάζονται Python να τρέξουν. Το τονίζω, είναι ενδεικτικό εντελώς. Τι θα γινότανε? Εμείς, αν είχαμε εγκατεστημένη την Python 2, η μία εφαρμογή από τις δύο θα έτρεχε, αυτή που ήθελε την Python 2, και η άλλη, η διεργασία που θα πηγαίναμε να τρέξουμε, θα έσκαγε και θα μας έλεγε δεν υπάρχει εγκατεστημένη Python 2. Τι θα κάναμε σε αυτή την περίπτωση? Θα πρέπει να κατεβάσουμε την Python 3, να την κάνουμε default και μετά να την κάνουμε default την Python 3, δεν θα τρέχει άλλη εφαρμογή που ήθελε την Python 2. Πώς θα γινόταν να έχουμε και τις δύο εκδόσεις και να μην έχουν πρόβλημα οι εφαρμογές μας? Αυτό στην ουσία πάμε να δούμε. Πώς θα γινόταν κάθε μία διεργασία να βλέπει τα dependencies τα οποία θέλει απομονωμένα, ανεξάρτητα από την άλλη διεργασία. Αυτό στην ουσία θέλουμε να πετύχουμε. Δηλαδή, στην ουσία να βλέπει ένα κομματάκι του σκληρού δίσκου πάνω στο οποίο να φαίνεται ότι η default Python εδώ είναι η έκδοση 2 και ότι εδώ, ας πούμε, η default Python είναι η έκδοση 3. Αυτό στην πραγματικότητα μας προσφέρει το Docker. Είναι δηλαδή σαν να δίνει σε κάθε μία διεργασία ένα κομματάκι του δίσκου, και τον πόρο θα το δούμε σε λίγο, που εκεί θεωρεί η διεργασία ότι έχει αυτά που χρειάζεται για να μπορέσει να εκτελεστεί. Πώς τα πετυχαίνουμε τώρα αυτά? Υπάρχουν δύο βασικές έννοιες που υποστηρίζονται από τον πυρήνα του Linux. Έτσι, προς το παρόν και μόνο από αυτόν. Δεν ξέρω τώρα τελευταία αν έχουν κάνει προσπάθειες στα Windows να κάνουν κάτι διαφορετικό, αλλά από όσο ξέρουμε μέχρι στιγμής δεν μπορείς να το υποστηρίξεις με άλλον τρόπο και θα το εξηγήσουμε και σε λίγο αυτό. Λοιπόν, οι δύο βασικές έννοιες είναι το namespacing και τα control groups. Τι κάνουν αυτά τα δύο? Το namespace στην ουσία ξεχωρίζει τους πόρους αναδιεργασία. Δηλαδή, έχουμε στην ουσία κάποιες ιεραρχίες διεργασιών που κάθε μία από αυτές βλέπει το κομματάκι των διεργασιών από εκεί και κάτω και δεν μπορεί καμία άλλη να αλληλεπιδράσει με διεργασίες που βρίσκονται σε διαφορετικό namespace. Ξεχωρίζουμε λοιπόν τις διεργασίες με το namespace. Μήπως θυμάστε, όσοι έχετε κυρίως με Linux εμπειρία, τι υπήρχε μέχρι τώρα παρόμοιο με αυτό, σαν έννοια? Την είχατε δει ποτέ την εντολή chroot? Μάλλον όχι. Ήταν ένας τρόπος να φτιάξουμε, σαν να φτιάχναμε ένα διαφορετικό root file system μέσα σε ένα υπάρχον file system και εκεί να έχουμε
τις διεργασίες να είναι απομονωμένες. Οπότε, με το namespace, στην ουσία, απομονώνουμε τις διεργασίες μεταξύ τους και κάθε μία είναι σε μια δικιά της ιεραρχία, να το πω λίγο απλά. Και η δεύτερη έννοια που είναι τα control groups, τι κάνουμε? Περιορίζουμε, βάζουμε όρια στους πόρους τους οποίους βλέπουν οι διεργασίες. Δηλαδή, εγώ θέλω να βλέπει η διεργασία μου ένα συγκεκριμένο κομματάκι του δίσκου, ένα συγκεκριμένο quota για το network, για τη μνήμη και ούτω καθεξής. Άρα, με αυτόν τον τρόπο, περιορίζω την πρόσβαση των διεργασιών πάνω στο hardware του υπολογιστή μου. Αν τα συνδυάσουμε αυτά τα δύο, μας δίνουν την λειτουργικότητα της απομόνωσης των διεργασιών που μας δίνει το Docker. Στην πραγματικότητα, το container το οποίο τρέχει, που τρέχει ένα image, τι κάνει? Έχει ένα τμήμα του σκληρού δίσκου και των πόρων του συστήματος που θεωρεί ότι αυτό εδώ είναι απομονωμένο από τα υπόλοιπα. Άρα βλέπει ένα κομματάκι από το σκληρό δίσκο, ένα κομματάκι από το δίκτυο, ένα κομματάκι από τη RAM και ένα κομματάκι από τη CPU. Και θεωρεί ότι τρέχει η διεργασία αυτή εκεί πέρα μόνη της. Βεβαίως, αυτά δεν θα γινόταν αν δεν υπήρχε ο πυρήνας του λειτουργικού συστήματος και συγκεκριμένα του Linux λειτουργικού συστήματος. Γι' αυτό το λόγω του εξαιτίας του namespace και του control group, αν καταστήσετε Docker είτε σε Windows είτε σε macOS, θα δείτε ότι στην πραγματικότητα εγκαθιστά ένα virtual machine το οποίο τρέχει Linux και πάνω εκεί τρέχει το Docker. Γιατί χρειάζεται αυτά τα features τα οποία τα δίνει ο Linux kernel. Γι' αυτό το λόγο είναι πολύ πιο αποδοτικό να τρέχει στο Docker σε Linux μηχάνημα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν μπορείς να το τρέξεις αλλού, απλά να το τρέξεις αλλού έχεις ένα overhead, ένα extra VM. Γιατί χρειάζεσαι τον πυρήνα του Linux για να τρέξει. Είμαστε εντάξει μέχρι εδώ? Καμιά απορία, καμιά ερώτηση? Εγώ έχω μία. Ναι. Στο παράδειγμα στην αρχή με το Hello World, που είναι ας πούμε ένα binary και βγάζει στο dev stdout αυτό το... Δεν είναι ακριβώς ένα binary, θα δούμε τι είναι, αλλά ναι. Εντάξει, εγώ το φαντάζομαι ότι είναι μια εφαρμογή, ένα binary που εκτελείται και θέλει απλά το stdout. Στην ουσία, γίνεται κάποιο redirect, ας πούμε, στα system calls μέσω του Docker για να κατέβει μετά το Docker Engine παρεμβάλλεται ανάμεσα στη διεργασία που τρέχει και στο kernel του λειτουργικού συστήματος και περνάνε όλα τα system calls μέσω αυτού και δίνει τη δυνατότητα μέσω του kernel να έχουμε περιορισμένη πρόσβαση στο hardware του συστήματος. Οπότε είναι κάτι σαν είναι σαν να έχουμε κόψει σε φέτες τώρα τον υπολογιστή μας και να βλέπουμε λίγη RAM, λίγο δίσκο, λίγο δίκτυο και η κάθε μία διεργασία που τρέχει σε κάθε container να μην έχει γνώση του τι υπάρχει έξω από αυτό. Εντάξει, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Οπότε, αν θέλουμε να το δούμε λίγο πιο πρακτικά αυτό το πράγμα, ένα image στην πραγματικότητα τι είναι? Είναι ένα file system snapshot. Γιατί το λέω snapshot? Τι λέμε συνήθως snapshots? Αντίγραφο. Ένα αντίγραφο, το οποίο στην πραγματικότητα είναι και read-only και χρειάζεται ένα image δύο πράγματα να προσδιορίσει. Πρώτον, τα αρχεία που απαιτούνται. Εδώ μπορεί να έχουμε μέσα βιβλιοθήκες που θέλουμε, shell scripts, εντολές, οτιδήποτε θέλουμε για να τρέξει η εφαρμογή μας. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι που χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε ένα image και θα δούμε πώς φτιάχνουμε τα images. Και το δεύτερο κομμάτι που θέλουμε είναι το startup command. Δηλαδή, στην ουσία να πούμε ποιο εκτελέσιμο αρχείο θα τρέξει για να δημιουργήσει τη διεργασία η οποία θα τρέχει μέσα στο container. Γενικότερα στο container συνήθως τρέχουμε μία διεργασία. Χωρίς να απαγορεύεται να τρέξουμε και παραπάνω από μία, φτιάχνοντας κάποιο shell script για αυτόν τον τρόπο. Αλλά κυρίως, κατά κύριο λόγο, φτιάχνουμε ένα container, ένα image, το οποίο δηλώνουμε ένα startup command. Άρα, ένα image δεν είναι τίποτα άλλο από ένα σύστημα ένα σύνολο από αρχεία τα οποία χρειαζόμαστε και τι άλλο χρειαζόμαστε? Το ποια εντολή θα τρέξει η οποία θα δημιουργήσει τη διεργασία που θα τρέχει το container. Αυτά τα δύο πραγματάκια χρειαζόμαστε για να προσδώσουμε το image. Τώρα, όταν λοιπόν το image τρέξει από το Docker Engine, θα δημιουργηθεί ένας container, ο οποίος έχει το running process εδώ πέρα,
χρησιμοποιεί τον kernel του λειτουργικού μας συστήματος, του Linux λειτουργικού συστήματος συγκεκριμένα, και έχει περιορισμένη πρόσβαση στους πόρους του υπολογιστή μας. Εντάξει. Οτιδήποτε αλλαγές κάνω εγώ στα αρχεία, αποθηκεύονται προσωρινά σε ένα layer πάνω από το layer του image που έχω πάρει, γιατί αναγκαστικά αν θέλω να κάνω αλλαγές, φτιάχνω ένα καινούριο layer. Θα δούμε πώς υποστηρίζεται αυτό γενικότερα. Αλλά η γενική αρχή, να θυμάστε, είναι ότι όταν σταματάω ένα container και όταν το σβήνω, ό,τι αλλαγές έχω κάνει έχουν χαθεί. Και θα δούμε με ποιον τρόπο μπορώ να τα κρατάω αυτά. Άρα, τι θέλω για ένα image? Να βάλω μέσα ό,τι αρχεία απαιτούνται για να τρέξει η εφαρμογή μου. Πρώτον. Δεύτερον, να πω ποια εντολή θα ξεκινήσει να τρέχει. Και από εκεί και πέρα, αυτό το image, όταν τρέχει, είναι ένα container που είπαμε τι πρόσβαση έχει και πώς μιλάει με το hardware. Τώρα, η βασική εντολή που τρέχουμε για να ξεκινήσουμε ένα container είναι η docker, run και το image name. Ωραία. Πού τα βρίσκουμε τα image names, λοιπόν? Πάμε, λοιπόν, στο Docker Hub. Αν γράψετε Docker Hub, θα σας πάει εδώ και θα δείτε ότι υπάρχουν εκατοντάδες, πιθανότητα και εκατομμύρια. Ας κάνω logout για να βλέπουμε όλοι το ίδιο. Images. Εδώ να κάνετε search στο Docker Hub και θέλετε, ας πούμε, να τρέξετε μια εφαρμογή η οποία θα βασίζεται σε Python, ξέρω εγώ. Άμα γράψετε Python, θα δείτε ότι έχει μια λίστα από images. Αυτά είναι images. Έτσι. Ποιο είναι το βασικό κριτήριο που θέλουμε να κοιτάμε στο Docker Hub? Η δημοφιλία. Αν είναι official, θα πάμε να επιλέξουμε το official προφανώς. Και επίσης πόσα downloads και πόσα stars έχει. Θα δείτε ότι Python υπάρχουν ένα σωρό, αλλά θα πάμε να επιλέξουμε, βάζουμε το most popular εδώ πέρα σαν επιλογή, κάτι το οποίο είναι αρκετά δημοφιλές. Έτσι. Δεν θα πάμε από έναν άγνωστο που έφτιαξε ένα image με Python, ο οποίος δεν ξέρουμε τι έχει βάλει μέσα. Και θα δούμε σιγά σιγά πόσο αυτά χτίζονται και πόσο να ανεβάσουμε πάνω τα images. Άρα λοιπόν, για να τρέξω ένα image και να κάνω ένα container, καλώ την docker με την παράμετρο run και μετά το image name. Οπότε εμείς τι κάναμε πριν? Docker run και hello world. Θα ψάξει να βρει το image τοπικά. Αν δεν το βρει, θα πάει να το κατεβάσει από το Docker Hub. Έτσι. Οπότε το συγκεκριμένο που είδαμε τώρα έχει κατεβάσει το hello world σαν ένα image, το οποίο μέσα έχει όλα τα απαραίτητα αρχεία για να τρέξει αυτό το πράγμα και έχει δηλωθεί σε αυτό το image ότι το startup command είναι το hello world. Για να το δούμε λίγο αυτό. Αν πάμε στο Docker Hub και γράψουμε hello world, αυτό είναι το official image. Αν πάμε εδώ, θα δούμε κάποιο documentation το οποίο έχει. Ωραία. Κάθε ένα image οφείλει να έχει ένα documentation για να ξέρουμε τι ακριβώς κάνουμε. Και έχει και ένα σύνολο από tags που θα δούμε τι σημαίνουν αυτά τα tags, τι ακριβώς είναι. Και εδώ περιγράφονται αναλυτικά. Να δω λίγο τώρα ποιο είναι το latest εδώ. Αυτό είναι το latest. Να δούμε τι έχει μέσα. Εδώ θα δούμε και το πώς δημιουργήθηκε αυτό. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ απλό image. Στην ουσία δεν κάνει κάτι άλλο από το να κάνει copy ένα file και να τρέξει αυτό το αρχείο σαν εκτελέσιμο. Έτσι. Είναι τόσο απλό, είναι το ελάχιστο που θα μπορούσε να έχει. Αλλά θα δούμε σιγά σιγά τι είναι όλα αυτά και πώς τα φτιάχνουμε. Λοιπόν, άρα, με το Docker Run δηλώνω ένα image, πάει και το φέρνει, αν δεν το έχει, και το τρέχει. Τρέχει στην ουσία το startup command το οποίο δηλώνεται μέσα στο image. Τώρα, από εκεί και μετά, μπορούμε εμείς να του πούμε ότι ξέρεις κάτι, μην τρέξεις τη default εντολή, τρέξε μια άλλη. Ας δούμε ένα παραδειγματάκι. Ας δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Docker run busybox. Το busybox είναι ένα άλλο απλό image. Αν το τρέξουμε σκέτο, τώρα τι έχει κάνει, δεν βλέπουμε τίποτα εδώ. Πώς θα δούμε τώρα αν τρέχουν διάφορα Docker images? Και τώρα ερχόμαστε σε κάποιες πιο συγκεκριμένες εντολές. Για να δούμε αν τρέχουν κάποια containers, τρέχουμε την Docker PS. Θα δούμε ότι αυτή τη στιγμή δεν τρέχει τίποτα. Έτσι. Παρόλο που εγώ έτρεξα το busybox, αυτό δεν παρήγαγε κάτι στο standard output. Έτρεξε μάλλον στιγμιά, έκανε κάτι και τερμάτισε. Πάμε να δούμε τι στο καλό έκανε αυτό το busybox. Πάμε στο Docker Hub και ψάχνουμε εδώ πέρα το busybox. Τι έγραψα εγώ, την έγραψα. Αυτό είναι το official image. Αν πάμε εδώ μέσα
Και πάμε εδώ πέρα στα tags και πάμε στο latest. Θα τα εξηγήσουμε λίγο τι είναι αυτά που κάνω εδώ πέρα. Και αυτό δεν κάνει κάτι φοβερό. Ένα αρχείο έχει και το τρέχει. Ωραία. Πάμε ξανά εδώ στο BusyBox να δούμε το documentation του, το description. Λοιπόν, αυτό λέει ότι είναι ένα πολύ απλό image και δεν μας λέει και πάρα πολλά. Το θέμα που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι ότι αυτό τώρα το BusyBox έχει μέσα διάφορες εντολές. Έτσι, και μπορούμε να τις τρέξουμε. Οπότε, όταν εγώ τρέξω τώρα το BusyBox, μπορώ να του πω, αν συνεχίσω και δίνω πράγματα, είναι σαν να δίνω παραμέτρους. Δηλαδή, σαν να του λέω ότι μην τρέξεις αυτό που είναι να τρέξεις, το startup command που έχεις, το οποίο δεν με νοιάζει στην πρώτη φάση ποιο είναι, αλλά τρέξε μια άλλη εντολή. Ας πούμε, κάνε ping το google.com. Προφανώς θα πρέπει να είναι εγκατεστημένη η εντολή ping μέσα στο container. Για να δούμε τι θα κάνει αυτό. Δοκιμάστε το κι εσείς να δείτε. Τώρα έχω τρέξει το συγκεκριμένο image, το BusyBox, και του έχω κάνει override το startup command. Του έχω πει, αντί να κάνεις αυτό που είναι να κάνεις, τρέξε αυτή την εντολή. Ερώτηση. Πού την βρήκε αυτή την εντολή, είπαμε? Από το snapshot που έχει μέσα... Ακριβώς. Την έχει εγκατεστημένη, την έχει έτοιμη. Το εκτελέσιμο αρχείο ping το έχει μέσα το image. Πάμε σε ένα άλλο terminal τώρα. Πώς θα δούμε το συγκεκριμένο container, Docker PS. Τι μας λέει, Docker PS. Να το κάνω λίγο πιο μικρό γιατί να φαίνεται καλύτερα. Μας φέρει ένα container ID. Ωραία. Το κάθε ένα container το οποίο τρέχει παίρνει ένα μοναδικό ID κατά τη στοιχεία με τις διεργασίες που τρέχουν, οι οποίες παίρνουν ένα μοναδικό process ID. Οπότε, με βάση αυτό το process ID, εγώ μπορώ να το σταματήσω. Πώς θα το σταματήσω, λοιπόν? Docker, stop, και πρέπει να βάλω τον αριθμό αυτόν. Αν το κάνετε αυτό από ένα άλλο terminal, θα δείτε ότι θα σταματήσει μετά από λίγο. Και θα εξηγήσουμε τι κάνει το stop ακριβώς. Καθυστερεί λίγο, αλλά αυτό έχει να κάνει με τα σήματα. Βλέπετε ότι μετά από 10 δευτερόλεπτα τερμάτισε. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει κι εσείς αυτό. Οπότε, τρέχω εγώ ένα image, του λέω εδώ πέρα το image name, και αυτό δημιουργεί ένα container, το οποίο container παίρνει ένα μοναδικό ID. Το βλέπετε. Αυτό είναι το ID του. Εδώ είναι το image το οποίο βασίστηκε. Εδώ είναι το command το οποίο τρέχει, βλέπετε. Εδώ είναι το command που δώσαμε. Και μετά μας λέει πότε δημιουργήθηκε και ποιο είναι το status. Αν τρέξω τώρα την Docker PS, θα δείτε ότι δεν τρέχει τίποτα. Ωραία. Είμαστε εντάξει μέχρι εδώ? Φανταστείτε λοιπόν ότι το Docker είναι σαν να τρέχω σαν μία διεργασία στον υπολογιστή μου την εφαρμογή. Με όλα τα dependencies τα οποία έχει. Μπορώ να τρέξω μια web εφαρμογή με οτιδήποτε dependency έχει αυτή, σαν να είναι ένα process στον υπολογιστή μου. Μπορώ να τρέξω τη MySQL, την Postgres κτλ. Χωρίς να εγκαταστήσω τίποτα στον υπολογιστή μου, απλά να κάνω Docker Run Postgres. Άρα, με αυτόν τον τρόπο μπορώ να τρέξω στον υπολογιστή μου τοπικά οποιοδήποτε λογισμικό θέλω, χωρίς να με ενδιαφέρουν τα dependencies τα οποία έχουν δηλωθεί σε αυτό. Όλα αυτά υπάρχουν μέσα στο image. Εντάξει. Οπότε, αν εγώ τώρα πάω στο αριστερό terminal εδώ πέρα και ξαναπάω να κάνω Docker Run και βάλω μια άλλη εντολή. Ας πάω να βάλω. Ποια εντολή να πούμε? Bash. Τι έγινε τώρα εδώ? Τι μας λέει, τι καταλαβαίνετε από το μήνυμα? Δεν την έχει. Δεν την έχει. Ενώ άμα πάω εγώ στο terminal μου κανονικά και γράψω bash, έχει βάλει σε ένα bash. Που σημαίνει τοπικά εγώ στον υπολογιστή μου έχω τον bash. Άρα πού δεν έχει τον bash? Στο image BusyBox. Άρα δεν μπορώ να τρέξω οτιδήποτε εντολή μου καπνίσει. Πρέπει αυτή η εντολή να είναι εγκατεστημένη μέσα στο image. Δηλαδή, ας πούμε, είναι εγκατεστημένη η netstat. Βλέπετε, είναι εγκατεστημένη η netstat μέσα στο BusyBox. Άρα το BusyBox είναι ένα απλό image το οποίο έχει εγκατεστημένες κάποιες βασικές εντολές του Linux.
Ωραία. Αυτό είναι στην πραγματικότητα. Για να γυρίσουμε λίγο εδώ στα σχηματάκια μας και να επανέλθουμε μετά να κάνουμε πραγματάκια. Άρα, είδαμε ότι αν συνεχίσουμε μετά το image name να δώσουμε κάτι, αυτό στην ουσία κάνει override το default command που έχει δηλωθεί για το image με την προϋπόθεση ότι το command αυτό υπάρχει. Εγκατεστημένο μέσα στο image. Ωραία. Οπότε, το είδαμε λίγο αυτό. Μπορούμε λοιπόν να κάνουμε override το startup command. Άρα πρέπει να δίνουμε πάντα το image για να... Το image, ναι, πρέπει να το δώσουμε αναγκαστικά. Το command συνήθως δεν το δίνουμε γιατί είναι αυτό που έχει δηλωθεί, συνήθως αυτό θέλουμε να τρέξει κιόλας. Αλλά κάποιες φορές, κυρίως για λόγο debugging ή για κάποιον άλλο λόγο, ίσως να χρειαστεί να κάνουμε override το command αυτό για να κάνουμε κάτι άλλο, για να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Αλλά σε γενικές γραμμές, το startup command που είναι δηλωμένο στο image, και θα δούμε πώς δηλώνεται αυτό, αυτό τρέχουμε. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε override. Έτσι. Αλλά έχουμε τη δυνατότητα αν θέλουμε να το κάνουμε. Αυτό στην ουσία είδαμε τώρα. Οπότε είδαμε με την Docker PS μας δείχνει όλες τα running containers και με την, αν βάλουμε και την παράμετρο α, Docker PS παύλα α, μας δείχνει και αυτά που έχουν σταματήσει. Βλέπετε? Που δεν είναι τώρα running. Αυτό μας δείχνει στην ουσία. Όλα τα Docker processes που τρέξανε, όλα τα containers που τρέξανε, ανεξαρτήτως με το αν τρέχουν τώρα ή όχι. Έτσι. Άρα βλέπετε ότι πιο πριν εμείς τρέξαμε την netstat, πιο πριν είχαμε τρέξει το bash, το ping, μέσω του busybox όλα αυτά. Και εδώ είναι κάποια άλλα που είχα τρέξει εγώ παλιότερα. Ωραία. Οπότε, έχουμε έναν τρόπο να δούμε κάτι σαν το ιστορικό, το τι είχε τρέξει πιο πριν. Τώρα, το Docker Run στην πραγματικότητα είναι μια συντόμευση δύο πιο απλών εντολών. Της Docker Create και της Docker Start. Η Docker Create τι κάνει? Φτιάχνει ένα container με βάση ένα image και η Docker Start ξεκινάει αυτό το container. Εμείς τώρα τα κάναμε αυτά σε ένα βήμα, αλλά στην πραγματικότητα είναι δύο βήματα. Τι κάνει στην πραγματικότητα η Docker Create? Ετοιμάζει το file system και φτιάχνει το container, αλλά δεν το ξεκινάει. Πάμε λίγο να το δούμε. Λοιπόν, όχι εδώ. Πάμε στο αριστερό. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πάμε να κάνουμε Docker Create το BusyBox. Θυμίζω ότι η Create δεν το ξεκινάει, απλά προετοιμάζει το container. Αν την τρέξουμε αυτή την εντολή τώρα έτσι όπως είναι, μας επιστρέφει ένα ID. Αυτό ποιο ID λέτε ότι είναι? Ποιανού? Αν δώσω την Docker PS, βλέπετε δεν τρέχει τίποτα. Θα μου πεις τώρα, η BusyBox, αν δεν βάλω κάποια παράμετρο, τρέχει στιγμιαία και τερματίζει. Ας το κάνουμε λίγο πιο ενδιαφέρον. Ping. Τι του λέω τώρα? Φτιάξε μου ένα container από το image BusyBox και η startup εντολή του θα είναι αυτή η εντολή, ping.google.com. Μας επιστρέφει αυτό το ID. Ωραία. Μετά μπορούμε να πάμε να κάνουμε Docker Start και τι πρέπει να δώσουμε σαν παράμετρο? Το container ID. Αυτό που μου επέστρεψε η create. Άρα δίνω αυτό. Αρκούνε και τα πρώτα ψηφία. Έτσι. Να γράφω σωστά την εντολή, θα ήταν ακόμα καλύτερα. Docker Start. Ωραία. Τρέχει. Τρέχει. Βλέπετε όμως τώρα το εξής, ότι δεν μου επιστρέφει στο standard output το αποτέλεσμα, ενώ πριν άμα την έτρεχα με την run, κατευθείαν μου επέστρεφε το αποτέλεσμα στο standard output, έτσι. Αυτό που παρατηρήσαμε τώρα είναι ότι φτιάξαμε ένα container, χωρίς να το ξεκινήσουμε, πήρε ένα ID και μετά με την Docker Start δώσαμε το ID αυτό, τα πρώτα τέλος πάντων ψηφία, δεν χρειάζεται να τα δώσουμε όλα, και ξεκινάει να τρέχει το container. Ωραία. Πώς θα το σταματήσω εγώ αυτό το container? Stop. Τι πρέπει να βάλω? Docker. Docker stop και το ID. Και το ID, αυτό εδώ. Πώς βεβαιώνουμε ότι δεν τρέχει κανένα container πλέον? Σε το να τερματίσει. Ποια εντολή θα τρέξω για να δω αν τρέχει κάποιο container ή όχι? Docker PS. Σωστά.
Docker PS, βλέπω ότι δεν τρέχει τίποτα. Ωραία. Τερμάτισε. Μπορώ να ξανακάνω start, για να δούμε. Πάω να κάνω start, αυτό που σταμάτησα πριν, που είχα κάνει stop. Ξεκίνησε. Ξεκίνησε. Έτσι δεν είναι. Πάω να το ξανακάνω stop. Βλέπετε ένα container, μπορώ να το κάνω start και stop. Έτσι. Όπως μια διεργασία. Το ξανασταματάω. Τώρα θέλω να κάνω το εξής. Με μισό λεπτό να τερματίσει. Όχι μισό λεπτό, 10 δευτερόλεπτα θέλει. Αν πάω και κάνω τώρα docker start αυτό το container και του δώσω άλλη εντολή, ας πούμε την εντολή netstat. Τι μας λέει? Βασικά, όχι start, ας βάλουμε run. Ναι. Λοιπόν, δεν μπορώ, θα το δούμε και στην πράξη με κάποιο πιο καλό παράδειγμα, αυτό δεν μου πέτυχε τόσο καλά. Όταν εγώ κάνω docker create ένα image και ειδικότερα αν το έχω κάνει specify και το startup command όπως εδώ, αν λοιπόν έχω ξεκινήσει ένα docker, έχω δημιουργήσει ένα docker container, μετά δεν μπορώ να πάω να του πειράξω το startup command, γιατί έχει οριστεί εδώ. Άρα όταν πάω και χρησιμοποιήσω αντί για run το create και το start, αν εγώ στο create έχω κάνει define το startup command, δεν μπορώ μετά να πάω να το πειράξω αυτό. Έτσι, αυτή είναι μια βασική διαφορά. Στις περισσότερες περιπτώσεις χρησιμοποιούμε το docker run γιατί απλοποιεί αυτά τα δύο βήματα. Αλλά ενδέχεται να έχουμε κάποιο σενάριο που να μας βολεύει το συγκεκριμένο. Προσέξτε λίγο πριν τι έκανα. Πήγα να κάνω docker run και έδωσα το ID και μετά έδωσα κάτι άλλο. Η docker run δεν παίρνει container ID σαν όρισμα, παίρνει image name. Δηλαδή η docker run θέλει το image που θέλεις και μετά αν θες να κάνεις override τη startup εντολή. Δεν μπορώ να δώσω στο docker run να δώσω σαν παράμετρο ένα container ID. Εντάξει. Είμαστε εντάξει. Ναι. Στην πράξη θα το καταλάβουμε ακόμα καλύτερα. Άρα, η docker run είναι συντόμευση του docker create και του docker start. Όταν εγώ κάνω ένα docker create, στην ουσία αρχικοποιεί το file system για το container και με το start ξεκινάει το main process του container. Ωραία. Το είδαμε αυτό. Αν ήθελα εγώ πριν να δω τα αποτελέσματα στην οθόνη, ας το δούμε λίγο αυτό το παράδειγμα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή τρέχει το συγκεκριμένο BusyBox. Θα το κάνω... Πώς θα μπορούσα εγώ... Νομίζω αυτό είναι το σωστό. Όχι, μισό λεπτό να δω την σύνταξη. Με το start πάει αυτό. Okay. Λοιπόν, ξανακάνω stop. Docker PS. Κάνω stop το συγκεκριμένο container που τρέχει. Και μάλιστα μπορώ να το κάνω kill και θα δούμε ποια είναι η διαφορά τους. Για πιο άμεση. Το kill, όπως καταλαβαίνετε, στέλνει το σήμα kill, ενώ το stop στέλνει το σήμα stop. Terminate. Το sig term. Πώς θα πάμε από σήματα. Είχαμε μιλήσει καθόλου ή όχι. Η εντολή kill την έχουμε ακουστά. Ή όχι. Ναι, το kill και το οποίο Ναι. Ωραία. Στην πραγματικότητα, όταν εγώ πάω και κάνω docker stop, τι κάνει, πάει και στέλνει το σήμα sig term στο main process. Όταν κάνω docker kill, στέλνει το σήμα 9. Το σήμα 9 είναι ακαριαίος θάνατος. Τελείωσε η διεργασία, έτσι. Γι' αυτό τελειώνει γρήγορα. Αυτό έχει να κάνει με το πώς χειρίζεται το σήμα το main process, η διεργασία αυτή που τρέχει μέσα στο container. Λοιπόν, πριν που είχα κάνει docker create, έτσι. Οπότε μπορώ τώρα να ξανακάνω ένα docker create και ας βάλω εδώ πέρα ένα άλλο ping, ας πούμε το 3w huagr. Έτσι για αλλαγή. Έφτιαξα λοιπόν ένα container. Δεν το έχω ξεκινήσει ακόμα. Ωραία. Αν θέλω να το ξεκινήσω και να κάνω attach σε αυτό το container προκειμένου να μου βγάζει
το standard output βάζω την παράμετρο παύλα A που σημαίνει attach μετά το start. Αν το κάνω έτσι τώρα, θα βλέπω στο standard output το standard output της διεργασίας η οποία τρέχει μέσα στο container. Αν δεν το κάνω λοιπόν με το docker run που το κάνει αυτό αυτόματα και το κάνω manually, δηλαδή create και start, αν θέλω να βλέπω τα αποτελέσματα, αν τυχόν παράγει δεδομένα στο standard output, κάνω attach, βάζω στην παράμετρο α μετά την docker start. Εντάξει. Πάτησα Ctrl-C για να τερματίσει στην ουσία το main process του container. Και τώρα αυτή τη στιγμή δεν τρέχει κανένα container στον υπολογιστή μου. Οπότε είδαμε λίγο τι συμβαίνει με το run και το create και το start. Είδαμε επίσης ότι μπορούμε ένα stop container να το ξανασυνεχίσουμε, να το κάνουμε start και να ξανατρέξει. Έτσι. Επίσης, αν θέλει κάποιος, μπορεί να σβήσει όλα τα images που έχει αποθηκευμένα τοπικά και να σβήσουν και όλα τα δίκτυα και όλα τα stop containers, τα networks, τα images και οτιδήποτε υπάρχει στην cache. Η εντολή docker system prune πάει και τα σβήνει όλα αυτά. Οπότε, αν την τρέξετε, θα σας βγάλει αυτό το μηνυματάκι και θα σας τα σβήσει όλα. Πατάς yes, τα σβήνει όλα. Οπότε, την επόμενη φορά που θα πας να κάνεις docker run κάτι, δεν θα το βρεις στην cache και θα το αναγκάσεις να πάει να το κατεβάσει από το registry. Ίσως με τον καιρό να το κάνουμε αυτό τοπικά στον υπολογιστή μας, πιο πολύ για να γλιτώνουμε χώρο. Αν το κάνω εγώ τώρα τοπικά εδώ, τι θα πάει να κάνει, μου λέει θα τα σβήσω όλα, stop containers, networks, τα πάντα. Του λέω yes, έσβησε όλα αυτά. Και μου λέει ότι γλίτωσα 1, τόσα γίγα. Έτσι, κάπου πάμε και τα σβήνουμε. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε πώς δουλεύουν τα layers πάνω στα images. Όλα αυτά βασίζονται σε κάποια ειδικά file systems. Αυτό που χρησιμοποιείται τώρα τελευταία στο Docker λέγεται overlay και μάλιστα υπάρχει το overlay 2 έκδοση, overlay FS, και η λογική του είναι ότι, μισό λεπτό, να το δούμε λίγο καλύτερα αυτό. Κάτι αντίστοιχο με το file system που είχατε δει στα VMs είναι, η λογική μοιάζει, αλλά η πραγματικότητα είναι η εξής, ότι κάθε container το οποίο βασίζεται σε μια base image, δεν υπάρχει λόγος να έχουμε αυτό το base image 2 φορές στον υπολογιστή μας. Μπορούμε λοιπόν τα containers στην ουσία να μοιράζονται κοινά images από κάτω. Για να το πετύχουμε αυτό λοιπόν χρησιμοποιούμε αυτό το overlay FS, το οποίο υποστηρίζεται από το Linux kernel και στην πραγματικότητα χρησιμοποιεί δύο καταλόγους. Υπάρχει ο lower κατάλογος και ο upper κατάλογος, ο οποίος στην ουσία τι είναι. Ο lower κατάλογος έχει τα αρχεία που χρειάζονται, τα κοινά αρχεία που θέλουν αυτά τα images για να τρέξουν, τα containers, και οποιοδήποτε από αυτά τώρα θέλει να κάνει αλλαγές, υπάρχει ένα upper directory, που μπορούμε να το πούμε για παράδειγμα upper, το οποίο είναι read-write, έχουμε read-write σε αυτό. Οπότε το lower level είναι read-only, το upper level είναι read-write, οπότε οποιοδήποτε container χρειαστεί να κάνει αλλαγές σε κάποιο αρχείο, πάει και γράφει στο upper. Και τελικά αυτό που βλέπει ο χρήστης είναι ένα merged file system. Δηλαδή δείτε ότι υπάρχει ένα image layer το οποίο μοιράζεται ανάμεσα σε containers. Υπάρχει το container layer το οποίο είναι read-write. Οπότε εμείς μπορούμε να κάνουμε αλλαγές στα ήδη υπάρχοντα αρχεία που μας έρχονται από το image ή να φτιάξουμε καινούργια αρχεία. Οπότε το merged layer που υπάρχει από πάνω πάει και κάνει το εξής. Πάει και κοιτάει στο image layer ένα αρχείο, αν υπάρχει, ή στο upper layer. Αν το βρει στο upper layer, τότε χρησιμοποιεί αυτό και όχι το αρχικό, που σημαίνει ότι έχω το αλλαγμένο αρχείο εδώ. Αυτή είναι η βασική αρχή του overlay file system και μπορείτε, αν θέλετε, να το δοκιμάσετε τοπικά στον υπολογιστή σας, αν διαβάσετε αυτά τα links που σας έχω εδώ στις σημειώσεις. Νομίζω δεν υπάρχει λόγος να το δούμε εδώ, αλλά αν θέλετε, σας προτρέπω να διαβάσετε αρκετές πληροφορίες για αυτά και να το δείτε στην πράξη πώς γίνεται αυτό. Σε αυτό, λοιπόν, βασίζονται τα Docker images. Αν θέλω να δω τα αποθηκευμένα images που έχω στον υπολογιστή μου, μπορώ να τρέξω την Docker image ls. Ωραία. Εδώ μου βγάζει οτιδήποτε Docker είχα χρησιμοποιήσει. Και αν θέλω να σβήσω ένα image, Docker image rm, θέλω, ας πούμε, να σβήσω το Hello World. Okay.
Βλέπετε, μας λέει σβήστηκε. Αν ξανακάνω Docker image ls, θα δείτε ότι το hello world δεν υπάρχει. Ωραία. Λοιπόν, κάποια ερώτηση μέχρι εδώ? Υπάρχουν κάποια εργαλεία τα οποία μας βοηθάνε λίγο να δούμε τα layers. Τα έχω σημειώσει εδώ. Ένα από αυτά είναι το Dive, αλλά πρέπει να το καταστήσετε αν θέλετε να το αξιοποιήσετε. Θα το δούμε λίγο πιο μετά, γιατί μας βγάζει αρκετά αναλυτικές πληροφορίες από layer σε layer, τι αρχεία έχουν αλλάξει. Αλλά για να το δούμε καλύτερα αυτό πρέπει να μιλήσουμε για το πώς φτιάχνουμε τα Docker files. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Ωραία. Έχουμε κάποια ερώτηση πριν προχωρήσουμε? Λογικά αυτή τη στιγμή δεν θα πρέπει να τρέχει τίποτα στον υπολογιστή σας, συγκεκριμένα στο Docker. Έτσι δεν είναι? Ας πάμε να ξανακάνουμε ένα Docker run, ένα busybox και να κάνουμε απλά ένα ωραιότατο ping. Ωραία. Τώρα, αν εγώ δεν θέλω να μου βγουν τα αποτελέσματα του standard output της διεργασίας που τρέχει στην οθόνη, μπορώ να βάλω την παράμετρο D που κάνει detach. Στην ουσία θα ξεκινήσει, θα τρέχει το συγκεκριμένο container, απλά δεν θα μου εμφανίζει στην οθόνη τα αποτελέσματα. Αν το δοκιμάσετε αυτό, κάτι έχω κάνει λάθος εδώ. Starting. Ναι, δεν το έχω βάλει σωστά. Το Pavla D πρέπει να μπει πριν το image name, εδώ. Τι του λέω τώρα? Τρέξε το busybox, άλλαξε την default εντολή να είναι η ping, αλλά τρέξε το σε detach mode. Δηλαδή, μην μου δείξει το standard output της συγκεκριμένης διεργασίας εδώ. Θα διαπιστώσω ότι τρέχει το container, βλέπετε έχει ένα ID. Και αν εγώ για κάποιο λόγο θέλω να τρέξω διάφορα containers και σε κάποια φάση θέλω να δω τα logs της εφαρμογής. Ας πούμε ότι οι εφαρμογές γράφουν στο standard output τα μηνύματά τους. Πώς εγώ θα μπορέσω να δω τα logs? Docker logs και θα δώσω το container ID. Για να δούμε. Τι έκανε? Μου επέστρεψε τα logs από το standard output της διεργασίας που τρέχει στο συγκεκριμένο container. Μπορώ να κάνω και follow τα logs βάζοντας την παράμετρο F. Τι κάνει η παράμετρος F? Την έχετε ξαναδεί σε εντολές τύπου cat και τα λοιπά? Κυρίως χρησιμοποιείται στην tail. Την εντολή. Στο tail, ναι, αυτό πήγαινε να πω. Στο tail την κρατάει ανοιχτή. Και... Tail, παύλα, F, ακριβώς. Κρατάει το ανοιχτό, το standard output και οτιδήποτε καινούρια πληροφορία μπει στο αρχείο, συγκεκριμένα εδώ πέρα στο standard output της διεργασίας που τρέχει στο Docker, εμφανίζεται. Άρα κάτι αρκετά πατάω Ctrl-C για να σταματήσει. Δεν σταμάτησε η διεργασία αυτή τη στιγμή. Απλά σταμάτησε να μου δείχνει τα logs. Αν τρέξω την Docker PS, θα δείτε ότι τρέχει κανονικά ακόμα αυτό. Έτσι. Οπότε, αν θέλω να δω τα logs ενός container, τρέχω Docker logs, συνήθως βάζω και την παράμετρο F. Αν θέλω να δω μόνο τις τελευταίες 10 γραμμές, βάζω 10F. Αν το παίρνει έτσι. Κάπως το παίρνει, αλλά δεν θυμάμαι. Όχι. Μήπως πάει έτσι. Όχι. Ναι, δεν το θυμάμαι καλά. Αλλά τέλος πάντων, νομίζω ότι μπορούσε να προσδιορίσει και τον αριθμό των γραμμών. Αλλά δεν θυμάμαι τώρα αυτή τη στιγμή πώς είναι το option. Οπότε, Docker logs pavla F και μου δείχνει real time ό,τι τυπώνεται στο standard output της διεργασίας αυτής. Πατάω Ctrl-C. Όταν πατήσω εδώ Ctrl-C δεν τερματίζει το container, γιατί δεν είμαι μέσα στο container τώρα. Δεν το έχω τρέξει κανονικά. Το έχω τρέξει σε detach mode και απλά βλέπω τα logs τώρα, έτσι. Τι καταλάβαμε αυτή τη διαφορά? Το container αυτή τη στιγμή τρέχει κανονικά και εγώ απλά μπόρεσα και είδα τα logs. Ωραία. Τώρα, είδαμε πώς κάνουμε stop. Τρέχουμε την Docker stop και βάζουμε το container ID. Η stop στην ουσία τι πάει και κάνει? Στέλνει το σήμα sigterm στο main process του container. Τώρα η εντολή ping, επειδή αγνοεί το sigterm, μπορεί μια διαδικασία να χειριστεί τα σήματα,
και να τρέξει το δικό της signal handler. Δύο σήματα μόνο δεν μπορούν να διαχειριστούν διεργασίες. Ξέρετε ποια είναι? Ποια σήματα δεν μπορούν να αλλάξουν δύο οποιοσδήποτε διεργασίες. Όλες οι διεργασίες μάλλον. Ποια δύο σήματα? Πάει το μυαλό σου κάπου? Αν δεν σας ακούω καθόλου, αν μπορείτε λίγο να δώσετε λίγο ένταση. Ακούσατε? Ναι. Να αλλάξω το priority. Όχι. Όταν στέλνουμε σήματα σε μια διεργασία, ας κάνουμε μια μικρή παρένθεση με τα σήματα, γιατί να είμαστε σίγουροι ότι το έχουμε. Γενικότερα, ένας τρόπος για να επικοινωνούν οι διεργασίες μεταξύ τους και να επικοινωνούν και το λειτουργικό με τις διεργασίες είναι με την αποστολή σημάτων. Έτσι. Αν θέλουμε να δούμε όλα τα διαθέσιμα σήματα σε ένα σύστημα, βάζουμε την εντολή kill pavla l. Είναι το list όλων των σημάτων. Βλέπετε, εδώ μας βγάζει μια λίστα από σήματα. Τα περισσότερα από αυτά τα σήματα έχουν σαν default συμπεριφορά να τερματίζουν τις διεργασίες. Εξού και το όνομα kill. Παρόλο που δεν κάνουν μόνο kill, κάνουν και άλλα πράγματα τα σήματα. Τα πιο συνηθισμένα σήματα είναι το interrupt, είναι στην ουσία το control C που πατάω από το πληκτρολόγιο, το stop, είναι το terminal stop που είναι το control Z που πατάω από το πληκτρολόγιο, είναι το terminate που είναι το default σήμα αν δεν προσδιορίζω κάποιο άλλο, το kill, το οποίο σημαίνει τερμάτισε ακαριά τη διεργασία και ούτω καθεξής. Υπάρχουν πάρα πολλά σήματα, έτσι βλέπετε. Οπότε, ένας τρόπος να επικοινωνούν οι διεργασίες και το λειτουργικό με τις διεργασίες είναι με την αποστολή σημάτων μεταξύ τους. Έτσι. Οπότε, μπορώ εγώ σε μια διεργασία, σε ένα πρόγραμμα το οποίο θα φτιάξω, να χειριστώ όλα τα σήματα. Τι σημαίνει να χειριστώ τα σήματα? Να μην τρέξω το default που θα έτρεχε όταν ερχόταν το σήμα, π.χ. στο σήμα SIG-term εδώ πέρα, αντί να τερματίσω, να κάνω κάτι άλλο. Και μετά αν θέλω να τερματίσω ή όχι, εξαρτάται. Δύο όμως συγκεκριμένα σήματα δεν μπορώ να τα πιάσω. Δεν μπορώ δηλαδή να τρέξω άλλο κώδικα εκτός από τον προκαθορισμένο. Τα δύο αυτά σήματα είναι το σήμα kill με αριθμό 9 και το σήμα stop με αριθμό 17. Αυτά τα δύο σήματα λοιπόν δεν μπορώ να τα χειριστώ. Τώρα, συγκεκριμένα, το εκτελέσιμο αρχείο που δημιουργεί τη διεργασία εδώ πέρα με το ping, η default συμπεριφορά του είναι ότι το σήμα terminate να το αγνοεί. Έτσι το έχουν υλοποιήσει. Ωραία. Οπότε το Docker μετά από λίγο τι κάνει? Περιμένει 10 δευτερόλεπτα και αν δει ότι η stop, δηλαδή το σήμα SIG-term που στέλνεται στη διεργασία, αγνοείται, πάει μετά και στέλνει ένα ωραιότατο σήμα kill. Το kill δεν μπορεί να το γνωρίσει η διεργασία, είναι υποχρεωμένη να τερματίσει ακαριέα, χωρίς κανένα περιθώριο αντίδρασης. Ωραία. Οπότε γι' αυτό το λόγο είδαμε πριν ότι όταν στέλναμε Docker stop, στην ping εδώ πέρα που έτρεχε σε ένα container, καθυστερούσε 10 δευτερόλεπτα γιατί στην ουσία αγνοούσε η διεργασία το terminate σήμα, αλλά όταν στείλαμε το Docker kill, έστειλε αυτό το σήμα που είναι πολύ πιο ισχυρό και δεν μπορεί να το αγνοήσει. Έτσι, μια πολύ μικρή εισαγωγή για τα σήματα. Κάποια ερώτηση? Ωραία. Κάποια ερώτηση? Δεν είναι κάποιος? Γίνεται να παραμείνουν ζόμπι οι διεργασίες και στο Docker? Όπως και στο Linux. Ναι. Τι σημαίνει ότι μια διεργασία είναι ζόμπι στην πραγματικότητα? Ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο οι διεργασίες γίνονται ζόμπι? Το ξέρουμε? Κάποιος να μας το πει αν το ξέρει? Ο λόγος. Για ποιο λόγο οι διεργασίες μπορεί να γίνουν ζόμπι? Το ξέρουμε? Δεν έχει προβλεφθεί να υπάρχει σήμα kill? Όχι, σήμα kill υπάρχει. Τα ζόμπι όμως το αγνοούν το σήμα kill. Γιατί όπως γνωστόν τα ζόμπι δεν σκοτώνονται. Ναι, ακριβώς. Γιατί όμως δημιουργούνται ζόμπι? Ποιος είναι ο βασικός λόγος που δημιουργούνται τα ζόμπι? Να σας δείξω ένα σχηματάκι. Μισό. Το σήμα kill όμως δεν είναι ότι λες κατευθείαν στον scheduler του Linux kernel ότι ξέρεις τι, αυτό το process βγάλει το έξω από το scheduler, τελείως. Όχι απλά βγάλει το scheduler, αποδεσμεύσε οτιδήποτε έχει να κάνει με το process. Δηλαδή, βγαίνει από το process table η διεργασία, φεύγει από τη μνήμη, πάπαλα. Τερματίζεται καριέρα. Τώρα, αν έχει αφήσει εκκρεμότητες. Λοιπόν, ας δούμε λίγο τι συμβαίνει και μια διεργασία είναι ζόμπι, μιας και το αναφέρετε.
Ο default τρόπος για να φτιάξω μια διεργασία γενικότερα, στο Unix αλλά και γενικότερα, είναι να χρησιμοποιήσω μια κλίση συστήματος που λέγεται fork. Η οποία τι κάνει, έχω μια διεργασία α, σε κάποια φάση τρέχει μια fork και κλωνοποιείται, δηλαδή ο κώδικας της αντιγράφεται σε δημιουργείται μια καινούργια διεργασία που έχει ακριβώς τα ίδια πράγματα με την αρχική διεργασία. Όταν λέμε ακριβώς τα ίδια, σημαίνει οτιδήποτε κώδικα τρέχει, η αρχική διεργασία τρέχει και η καινούρια. Στη συνέχεια μπορώ να τρέξω μια exec και να διαφοροποιήσω τον κωδικά μου και σε κάποια φάση το child process κάνει exit. Αυτό ακριβώς γίνεται όταν τρέχω μια εντολή στο terminal. Ο bash κλωνοποιείται με fork, αλλάζει τον κωδικά του με το εκτελέσιμο αρχείο που δίνω σαν όρισμα και κάνει exit. Προσοχή όμως, μέχρι να κάνει exit το παιδί και μέχρι να κάνει το parent process wait, μεσολαβεί ένα διάστημα. Σε αυτό το διάστημα η διεργασία είναι zombie, που σημαίνει ότι έχει τελειώσει τον κωδικά που είναι να εκτελέσει, αλλά δεν μπορεί να αποδεσμευτεί γιατί θέλει να επιστρέψει στον πατέρα του το exit code. Αν ο πατέρας, η πατρική διεργασία, αποτύχει να κάνει μια wait, η διεργασία που έχει φτιάξει είναι zombie. Και ως γνωστόν, το zombie δεν μπορούμε να το σκοτώσουμε. Για να σκοτώσουμε ένα zombie τι κάνουμε? Ξέρουμε. Πρέπει να σκοτώσουμε τον πατέρα του ζόμπι. Άρα πρέπει να σκοτώσουμε την αρχική διεργασία. Άρα, μια διεργασία είναι σε zombie state, εφόσον έχει τελειώσει τον κωδικά του, προσπαθεί να επιστρέψει το exit code στην αρχική διεργασία και η αρχική διεργασία αποτυγχάνει για κάποιον λόγο να καλέσει μια wait και να αποδεχτεί τον κωδικό εξόδου για να αποδεσμεύσει τη διεργασία. Αυτός είναι ο λόγος που έχουμε zombie processes στα συστήματα. Ωραία. Τώρα, πάμε στο πιο ενδιαφέρον κομμάτι, που είναι πώς μπορώ εγώ να έχω access μέσα στο container που τρέχει. Δηλαδή, να δω το file system του, κανονικά. Ναι. Τις zombie processes υπάρχει κάποιος τρόπος να τις δούμε μέσα στο σύστημα? Βεβαίως, ναι. PS, Pavla EF, grep, defunct. Συνήθως στα Unix συστήματα οι zombie processes ονομάζονται σαν defunctions. Defunct το βγάζει το όνομά τους. Αυτή τη στιγμή δεν έχω κάποια, αλλά μπορώ να φτιάξω αν θέλετε. Μισό λεπτό να δω. Έτυχε τώρα, έχω να κάνω αύριο μάθημα στη σχέση με αυτά, γι' αυτό έχω κάποια παραδείγματα. Ας πάμε για παράδειγμα να κάνουμε το child process, ωραία. Και έχω ένα sleep 100 στον πατέρα, ωραία. Θα τρέξω αυτό το πρόγραμμα, το οποίο θα δημιουργήσει ένα zombie process. Αν τρέξω PS, Pavla EF, grep, defunct, βλέπετε ότι αυτή η διεργασία εδώ είναι zombie. Και υπάρχει και άλλος τρόπος με την PS, μισό λεπτό να το θυμηθώ. Και με την top μπορώ να δω τις zombie διεργασίες. Αυτός εδώ ο τρόπος. Βέβαια τώρα το Z εδώ πέρα είναι το state. Το εδώ. Αν δείτε λίγο, η εντολή PS με κάποιες παραμέτρους μας βγάζει πληροφορίες για τις διεργασίες και μία από τις πληροφορίες που μας βγάζει είναι το status. Αν εδώ έχει το Z, σημαίνει ότι είναι zombie process. Αν δείτε εδώ πέρα, σε κάποια φάση... Τώρα έχει πολλά πράγματα εδώ πέρα, γι' αυτό δεν έχει νόημα. Ίσως είναι καλύτερα να το ψάξετε με το προηγούμενο τρόπο που σας είπα. Okay. Με το defunct. Η PSEF, όταν μια διεργασία είναι zombie, μας το βγάζει έτσι. Αν πάω να κάνω kill Pavla 9 στη zombie process, που είναι αυτή εδώ, θα δείτε ότι αγνοείται το kill. Ακόμα και το 9 που δεν μπορεί καμία διεργασία να το αγνοήσει, αν η διεργασία είναι zombie, πάπαλα. Δεν μπορώ να τη σκοτώσω. Πρέπει να σκοτώσω αυτόν που την έφτιαξε. Άρα εδώ πρέπει να κάνω kill Pavla 9, τον πατέρα αυτής της διεργασίας που είναι αυτή εδώ. Το alpha out αρχείο δηλαδή που έτρεξα. Και έτσι έφυγε το zombie. Ωραία. Παρακαλώ. Άλλη ερώτηση σε σχέση με τα σήματα. Οτιδήποτε, έτσι.
Λοιπόν, να δούμε λίγο την exec και μετά να κάνουμε ένα διαλυματάκι. Λοιπόν, η exec είναι ο τρόπος για να μπορέσω εγώ να μπω κανονικά μέσα στο file system του container που τρέχει και να μπω και να τρέξω και εντολές επίσης. Ωραία. Πώς θα το κάνω τώρα αυτό. Η exec κλίση ξέρουμε τι κάνει. Την έχουμε ξανακούσει. Η exec τι κάνει, αλλάζει τον κώδικα μιας διεργασίας με τον κώδικα ενός εκτελέσιμου αρχείου. Άρα δηλαδή, συνήθως η exec εκτελείται μετά από μια fork. Μια διεργασία λοιπόν, αντί να τρέξει τον ίδιο κώδικα με αυτή που τη δημιούργησε, γιατί στην αρχή αυτό κάνει, πάει και αλλάζει τον κώδικά της, άρα αλλάζει τα data, το stack, τι άλλο έχει εκεί πέρα, και το... Έλα, κόλλησα τώρα. Και το heap, και αλλάζει τον κώδικά της με καινούρια, με τον κώδικα ενός άλλου εκτελέσιμου αρχείου. Άρα εμείς τώρα τι θα κάνουμε με το Docker exec, θα πούμε να συνδεθούμε σε αυτό το container που τρέχει, βάζουμε και την παράμετρο IT για να μπορέσουμε να συνδέσουμε το standard output και το standard input του terminal μας με το standard output και το standard input του container και δίνουμε ποια εντολή θέλουμε να τρέξουμε. Δηλαδή του λέμε να τρέξει το container, να μπούμε στο container και να τρέξουμε μια άλλη εντολή. Για να μπορέσουμε συνήθως να αποκτήσουμε πρόσβαση, η άλλη εντολή που δίνουμε εδώ πέρα για να τρέξει είναι κάποιος shell, κάποιος φλοιός. Δηλαδή εδώ τώρα, όπως τρέχει η Docker PS, βλέπουμε ότι τρέχουμε τώρα, Docker PS, τρέχουμε αυτό εδώ το container. Είναι ένα busybox. Ωραία. Μπορώ να κάνω Docker exec, παύλα IT, για να συνδέσω το standard input και το standard output του terminal μου με αυτό το container που τρέχει. Πρέπει να του δώσω το ID του container και μετά να του πω ποιο πρόγραμμα θέλω να τρέξει. Συνήθως εδώ βάζουμε είτε το bash, αλλά αν βάλω εδώ το bash θα μου πει δεν έχω το bash εγκατεστημένο μέσα στο container, αυτό μας λέει. Συνήθως τα πιο light containers κάνω μία ls. Τι βλέπω. Το root system του Docker image. Container, ακριβώς. Έχω μπει μέσα στο container και βλέπω το file system του image το οποίο έφτιαξε το container. Έτσι. Αν κάνω Ctrl-D ή γράψω exit, βγαίνω στο κατάλογο που ήμουν πριν. Άρα, με Docker exec, λοιπόν, παύλα IT, το όνομα, το ID του container και τον shell που θέλω εγώ να τρέξω μέσα στο container, αρκεί να είναι αυτός εγκατεστημένος εκεί, έτσι. Μπαίνω μέσα στο container και βλέπω τα περιεχόμενά του. Μπορώ να αλλάξω κατάλογο, να πάω, ας πούμε, στον, ξέρω εγώ, var, να τρέξω ls εδώ. Το bash δεν έχει εγκατεστημένο. Έτσι. Έχει κάποιες εντολές εγκατεστημένες, το busybox. Και πατώντας exit, μάλλον πριν κάνω το exit, να δούμε το εξής. Αν τρέξω ps, παύλα, ef, τι θα δω. Είμαι μέσα στο container, ξαναλέω, έτσι. Τι βλέπω. Το container τρέχει την ping κανονικά, έτσι. Δεν σταμάτησε να τρέχει ο container. Απλά εγώ μπήκα μέσα και τρέχω ακόμα μία εντολή, τον φλοιό sh. Εδώ τώρα βλέπω όλες τις διεργασίες που τρέχουν μέσα στο container. Ναι. Πόσο θέλετε, 10 λεπτά ή 15? 15 αν γίνεται. Ωραία, άρα είναι 6 και 25. Οπότε 7 παρά 20 ξεκινάμε. Αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι τώρα, ενώ τώρα στην αρχή του διαλύματος, μπορείτε να ρωτήσετε αν έχετε κάποιο θέμα. Και μετά όλοι οι υπόλοιποι γυρνάμε 7 παρά 20. Να ρωτήσω εγώ, έχω βάλει στο chat ένα link του GitHub, ναι, που είναι ένα benchmarking και το έχουν βάλει σε Docker, αλλά δεν είχα καταλάβει. Βέβαια δεν είναι το image, είναι ο κώδικας ναι. Έχει ένα Docker, το έψαξες. Γιατί μπορεί να το έχει βάλει αυτός. Να είναι ολοκληρωμένο image. Να, υπάρχει ένα tailbench, δεν ξέρω αν είναι το συγκεκριμένο, αλλά υπάρχουν 4 που το έχουν αυτή τη στιγμή.
Άρα κάποιοι έχουν βάλει το image εδώ πάνω, το συγκεκριμένο. Βέβαια είναι λίγο παλιό, αυτό είναι 2 χρόνια πριν, αυτό είναι 10 μήνες πριν. Πρέπει να δεις τώρα, αυτοί μάλλον έχουν κάνει fork αυτό το project, πιθανότατα, και έχουν φτιάξει το δικό τους image. Εντάξει, σωστά. Απλά η διαφορά είναι ότι ο κώδικας, εντάξει, το image είναι για να το πάρεις έτοιμο να το χρησιμοποιήσεις. Όταν όμως, δηλαδή με ενδιαφέρει όμως να καταλάβω πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω τον κώδικα. Εντάξει, θα πας να κοιτάξεις το Docker file. Θα εξηγήσουμε λίγο πώς δουλεύουν τα Docker files. Okay. Ωραία. Άλλη ερώτηση?